Λοιπόν, να υποδεχτώ τους καλεσμένους μου για να συζητήσουμε την επικαιρότητα. Ο κύριος Δημήτρης Δημητρίου είναι μαζί μας από το Δημοκρατικό Συναγερμό. Καλώς ορίσατε. Σε εσάς και στους τηλεθεατές. Ο κύριος Αριστοφάνης Γεωργίου από το ΑΚΕΛ. Καλώς ορίσατε, κύριε Γεωργίου. Ο κύριος Γιώργος Γεωργίου από το Δημοκρατικό Κόμμα. Καλώς σας βρήκα. Γεια σας. Και ο κύριος Σίμος Αγγελίδης από τη Συμμαχία Πολιτών. Καλώς ορίσατε, κύριε Αγγελίδη. Τώρα, έτσι, ένα πολύ σύντομο σχόλιο, δεν μπορώ να το αποφύγω. Υπάρχει αυτή η διάχυτη απογοήτευση στο Κυπριακό, κύριε Αγγελίδη. Το δεύτερο, λένε πολύ, εθνικό μας ζήτημα είναι το ΓΕΣΥ και φαίνεται πως και εκεί δηλαδή τι έχουμε κάνει. Άμα ξεκινάμε από εκεί που άμα μάλλον καταλήγουμε στο παραένα από εκεί που είχαμε ξεκινήσει και υποτίθεται κεφάλαια που έχουμε κλείσει, πού πάμε? Χρειάζονται, όπως είπατε προηγουμένως, τομές και γενναίες αποφάσεις οι οποίες θα διορθώσουν στρεβλώσεις οι οποίες είναι διαχρονικές. Είτε αυτό πρόκειται για ζητήματα που απασχολούν την εσωτερική κοινή γνώμη όπως το ΓΕΣΥ ή και το Κυπριακό. Δηλαδή, όπου διαπιστώνεται ότι κάτι δεν προχωρά προς την ορθή κατεύθυνση, πρέπει να ληφθούν εκείνες οι απαραίτητες, έστω και αν έχουν πολιτικό κόστος πρόσκαιρο, διότι δεν πρέπει ακριβώς να σκεφτόμαστε με μικροκομματικά κριτήρια. Πρέπει να σκεφτόμαστε μια κατάσταση η οποία θα βοηθήσει αυτόν τον τόπο, αυτόν τον λαό, είτε στο εσωτερικό είτε σε σχέση με το Κυπριακό ζήτημα. Έχει δίκιο ο κύριος Αγγελίδης, κύριε Γεωργίου, αλλά αν για παράδειγμα είσαι, ακόμα και αν έχεις την πολιτική βούληση και θέλεις να πάρεις και το κόστος, εάν είσαι μπροστά σε ένα φάσμα απεργιακών κινητοποιήσεων, για παράδειγμα, λέω τώρα που θα κλείσουν τα νοσοκομεία, ο ασθενής τι φταίει? Αυτό πώς θα το δικαιολογήσεις? Πήρες την απόφαση στην πολιτική, παίρνεις και το κόστος. Ο ασθενής υποφέρει. Έτσι κι αλλιώς. Μάλιστα. Ναι, σωστό. Εντονότατα. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Και δεν θα κάτσουμε εδώ να αναλύσουμε τώρα τις καταστάσεις. Όχι, απλώς επειδή προηγήθηκε η συζήτηση. Ναι, βεβαίως, και ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Θα πρέπει να εξετάσουμε διάφορα πράγματα. Παραδείγματος χάρη, το γεγονός ότι αυτό που είναι ενώπιον μας δεν είναι ολοκληρωμένο. Δεν πρέπει να πάμε σε λύσεις που θα πεθάνουν μετά από λίγο χρονικό διάστημα. Έχει νομοσχέδια στη Βουλή, κύριε Γεωργίου. Κυρία Αλεξανδρινού, ο Υπουργός Οικονομικών πήγε στη Βουλή και ζήτησε αποδέσμευση κονδυλίου 400.000 ευρώ για να κάνει μελέτη. Για τα σημερινά, σημερινά οικονομικά δεδομένα. Βεβαίως, ναι. Ο Υπουργός Οικονομικών της κυβερνήσεως. Είναι για να μην πεθάνει. Λοιπόν, ακριβώς. Αυτό λέμε εμείς. Εμείς αυτό λέμε. Θέλουμε κάτι ενώπιον μας που να είναι βιώσιμο. Όλοι το θέλουν. Ναι. Είμαι βέβαιος. Έτσι. Λοιπόν, ας μην παρασυρθούμε λοιπόν από προεκλογικούς ίστρους. Όλοι μας. Λοιπόν, και ας δούμε τα πράγματα λογικά για να γίνει ένα ΓΕΣΥ βιώσιμο και να μην έχουμε αυτά τα φαινόμενα που μας περιέγραφε προηγουμένως. Ναι, τώρα θα το ρωτήσω. Είναι φοβερό αυτό που μου έλεγε εκτός αέρα, κύριος Γεωργίου. Ήταν απίστευτο. Το ζήσαμε φυσικά όλοι κατά καιρός αυτό το πράγμα. Ναι. Για να μην έχουμε αυτά τα πράγματα συνεχώς και αύριο να διαλύσουμε ό,τι έχουμε σε κάτι καινούριο το οποίο να μην ζήσει, ας έρθει ένα πράγμα που να έχει αριθμούς. Να ξέρουμε ότι αυτό το πράγμα θα είναι οικονομικά βιώσιμο. Εδώ δεν έχουμε ακόμα τη συνεισφορά, κύριε Γεωργίου. Ακόμα δεν τα έχουμε λύσει αυτά που είναι πολύ βασικά δηλαδή. Κύριε Γεωργίου. Άρα, ας μην και οι κοινωνικοί εταίροι, κύριε Αλεξανδρινού, τους άκουσα προηγουμένως, με αξιοσέβαστη βεβαίως. Ναι. Ας μην η μπάλα είναι στα κόμματα. Όχι, η μπάλα είναι σε όλους, δεν είναι στα κόμματα. Επειδή είπε η ΟΕΒ ότι θα πάει στα κοινοβουλευτικά κόμματα να τα ενημερώσει και να παρουσιάσει τη νέα πρόταση, ενδεχομένως και γι' αυτό, αλλά και επειδή τα δύο νομοσχέδια είναι ήδη στη Βουλή. Κύριε Γεωργίου, εκτός αέρα μας λέγατε εδώ πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, επειδή έτυχε να βρεθείτε σήμερα σε νοσηλευτήριο δημόσιο, αντιλαμβάνομαι. Μάλιστα. Έχουμε μιλήσει για αυτονόμηση. Και την αυτονόμηση όλοι την δέχονται. Φτάνει να γίνει με σωστές προδιαγραφές και να είναι προς το συμφέρον του ασθενούς και του απλού πολίτη και του πολίτη που δεν έχει το χρήμα να πάει κάπου αλλού για να δει την θεραπεία του. Ναι. Ήμουν στο νοσοκομείο σήμερα στο τμήμα για τα θέματα λήψης αίματος και εκεί μαζικά δέχτηκα τα παράπονα ότι έχει αφαιθεί το τμήμα να μην έχει μπουκαλάκια με τα διαφορετικά χρώματα που πρέπει να υπάρχουν για τις διάφορες αναλύσεις που πρέπει να γίνουν στους ασθενείς. Μάλιστα. Και αυτό είναι το πρώτο στοιχειώδες και βασικό. Και μου έλεγαν οι λειτουργοί, μήπως αυτό είναι και το τι θα συμβεί στη συνέχεια με το να μην γίνει ΓΕΣΥ, να αφαιθούν και τα νοσοκομεία εις το έλεος του Θεού και άρα η τύχη και η υγεία των πολιτών να μείνει στο έλεος του Θεού. Μα εδώ και στο Μακάριο είχαμε καταγγελία που είναι για τη μητέρα και το παιδί. Δεν έχουν λέει κουβέρτες, δεν έχουν σεντόνια. Είναι τραγικές ιστορίες αυτά τα πράγματα. Έχουμε ακούσει φοβερά πράγματα. Και είναι, εδώ πρέπει όλοι να ευαισθητοποιηθούν και όλοι να κινηθούν προς το σωστό. Και επειδή
ήμουν από παλιά στη Βουλή και συζητούσαμε γεσί. Ψηφίσαμε τον νόμο που ψηφίσαμε το 2000. Λοιπόν, και είναι 2017 σήμερα. Και ακόμα γεσί δεν έχουμε δει. Ευχαριστώ, κύριε. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε. Ήρθαν τα νομοσχέδια. Ένα χρονοδιάγραμμα. Προς κάθε κατεύθυνση. Μικρόν. Και όποιος έχει απόψεις να τις βάλει κάτω και να κλείσει αυτό το θέμα και να ξεκινήσει την άλλη μέρα η λειτουργία, η σωστή λειτουργία του ΓΕΣΥ που θα είναι προς όφελος των πολιτών και του τόπου. Είναι ακόμα ένα στοίχημα της Προεδρίας Αναστασιάδη, η οποία βαίνει προς το τέλος της και ακόμα δεν το έχει πετύχει αυτό δεν το έχει κερδίσει αυτό το στοίχημα, κύριε Δημητρίου. Το πήρε λίγο πάνω του ο Πρόεδρος, το έτρεξε για ένα χρονικό διάστημα και μετά... να πούμε ότι το ζήτημα του ΓΕΣΥ, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Γεωργίου, είναι από το 2000 που ψηφίστηκε ο νόμος την πρώτη φορά. Θυμάμαι ήμουν φαντάρος τότε και ο κύριος Λάζαρος Μαύρος έλεγε γιατί να το πούμε εθνικό σχέδιο υγείας, γιατί να το πούμε εθνικό και κρατικό και κρασί και ΓΕΣΥ και ΕΣΥ. Από τότε είναι. Φτάσαμε εδώ που φτάσαμε γιατί ακριβώς όλα τα συμφέροντα όλων των εμπλεκομένων, είτε είναι ιδιωτών είτε είναι κυβερνητικών, είναι απέναντι. Και είναι εδώ που χρειάζεται η τόλμη και η γενναιότητα από όλους μας για να προχωρήσουμε. Είναι τώρα στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Υγείας τα δύο πρώτα νομοσχέδια που αφορούν το πρώτο στάδιο του ΓΕΣΥ. Γιατί τον λέμε εφαρμογή του ΓΕΣΥ, δεν είναι ένα κλειδί και το βάζεις σε μια κλειδαρότρυπα και την ανοίγεις την πόρτα και μπαίνεις μέσα. Χρειάζεται να γίνει αυτονόμηση των νοσοκομείων, των κρατικών. Και αυτό αφορά τα πρώτα δύο νομοσχέδια. Είναι ένας πυλώνας η αυτονόμηση των φαρμάκων σε φορέα, η μηχανογράφηση. Και στο τέλος θα γίνει το ΓΕΣΥ. Και υπάρχει το χρονοδιάγραμμα το οποίο είναι στο τραπέζι, είναι συμφωνημένο και με τα κόμματα. Εκεί που τα κόμματα συμφώνησαν και για το μονοασφαλιστικό ΓΕΣΥ το καλοκαίρι. Και είναι σε αυτή την λογική που έχουν έρθει και τα νομοσχέδια από αυτή την κυβέρνηση για να προχωρήσουν. Και περιμένουμε. Λοιπόν, στο χρονοδιάγραμμα που λέμε, τι περιμένουμε. Στο χρονοδιάγραμμα, ναι, αυτό λέω. Αναμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Βλέπετε, εδώ η συζήτηση, σας λέω, γυρνάει από εκεί που είχε ξεκινήσει. Λοιπόν, να πάμε και στα υπόλοιπα τώρα. Κύριε Αγγελίδη, είμαστε ξεκάθαρα πλέον σε τροχιά προεδρικών εκλογών. Κανείς δεν μπορεί να μου πει, μα όχι, εμείς δεν ασχολούμαστε και αυτά τα σχετικά επιχειρήματα. Κάνατε εσείς μια πρόταση σε σχέση με την υποψηφιότητα του Προέδρου της Συμμαχίας. Θέλετε λίγο να μας την εξηγήσετε? Με πολύ χαρά, βεβαίως. Για να είναι ξεκάθαρο και τι κλίμα υπάρχει μέσα στη Συμμαχία. Για να είναι ξεκάθαρο, δεν ήταν πρόταση σε σχέση με την υποψηφιότητα του κ. Γιώργου Λιλίκα, ούτε και με την υποψηφιότητα του ενδυνάμει οποιοδήποτε αρχηγού των 5 κομμάτων που είναι χαρακτηρισμένα ως ενδιάμεσος χώρος. Είναι μια πρόταση η οποία στόχον έχει αφενός να φουγκραστεί την διάθεση της βάσης, η οποία νιώθει ότι βρίσκεται σε έναν αδιέξοδο και ακριβώς δίνει μια σανίδα σωτηρίας για να μπορέσει να υπάρξει η συμμετοχή και των 5. Και πώς υλοποιείται αυτή η πρόταση? Με έναν πολύ χαρακτηριστικό τρόπο. Ναι, υπήρχε μια διαδικασία όπου η Συμμαχία Πολιτών προέκρινε τον κύριο Γιώργο Λιλίκα ως υποψήφιο. Φαίνεται ότι και τα άλλα 3 κόμματα, ΔΙΚΟ, ΕΔΕΚ και Αλληλεγγύη, θα πράξουν το ίδιο μέσα στις επόμενες μέρες σε σχέση με τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Αυτόν τι δείχνει και τι δείκνει? Ότι προχωρούμε ενδεχομένως σε 2 υποψηφιότητες. Κάτι το οποίο είναι τραγικό σε σχέση με αυτόν τον ενδιάμεσο χώρο που θα πρέπει να κατέλθει με έναν και μόνο κοινό υποψήφιο. Άρα, πώς μπορεί να ανατραπεί αυτό το ζήτημα? Θεωρώ ότι είτε είμαστε στην Ιστάτην είτε και στο +5 μπορεί να διορθωθεί αυτό με το εξής. Ας καθίσουν οι 5 με συγκεκριμένη προδιαβούλευση και προδέσμευση. Θα έπρεπε να το είχαν κάνει προηγουμένως. Ας το κάνουν τώρα. Ναι. Όπου να υπάρξει ένας εκπρόσωπος επιστήμονας από κάθε κόμμα, το οποίο θα καθορίσει τις παραμέτρους των εργαλείων, τη μεθοδολογία, η οποία θα διασφαλίσει ότι εκείνος ο οποίος θα προκύψει από αυτήν την έρευνα ή το εργαλείο ή τη μέτρηση θα είναι ο πλέον εκλέξιμος, καθότι θεωρώ ότι είναι και οι 5 εξίσου ικανοί. Μάλιστα θα προχωρήσω και ένα βήμα παραπέρα. Δεν είναι μόνο οι 5, θα μπορούσε ενδεχομένως να υπάρξει και άλλος κόσμος, ο οποίος είναι εκτός κόμματος, και το χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τώρα στη Γαλλία με τον Μακρόν, όπου χωρίς να προέρχεται από έναν κομματικό χώρο κατάφερε να δονήσει
το ενδιαφέρον της κοινής νόμης. Και πώς γίνεται αυτό? Με ένα σαφή πρόγραμμα πρώτα, το οποίο θα είναι διατυπωμένο, το οποίο θα αφυπνίσει το ενδιαφέρον του λαού και θα πιστέψει σε αυτόν τον νέο υποψήφιο. Με μετρήσεις πήγανε όμως κάποιοι στη συνάντηση του ενδιάμεσου. Οι οποίες όμως αμφισβητούνται. Ενώ αν προκύψει μία ενιαία κοινή μέτρηση, αμφισβητούνται τουλάχιστον από ένα. Μάλιστα. Εάν επομένως, και σας λέω ότι αυτή η πρόταση έγινε στη γραμματεία της Συμμαχίας και ο κύριος Γιώργος Λίκας την είχε αποδεχτεί τη δική μου πρόταση. Επομένως και ο κύριος Νικόλας Παπαδόπουλος θα μπορεί να αποδείξει ότι είναι πράγματι ηγέτης αυτού του χώρου και αν νιώθει ότι όντως είναι εκλεξιμότερος από οποιοδήποτε άλλον, δεν θα έχει λόγο να διαφωνήσει με αυτό. Διότι τι διασφαλίζει αυτή η προοπτική? Προοπτική να κατέλθουν και οι 5, κάτι το οποίο σε αυτήν τη φάση φαίνεται να είναι απομακρυσμένο στοιχείο. Επομένως, μόνο να κερδίσουμε έχουμε και όχι να χάσουμε και οι 5. Θα πάτε δηλαδή με μια επιλογή, λέτε εσείς, σίγουρα νικηφόρα. Με αυτό που λέτε εσείς, διάβλη των επιστημονικών συγκεκριμένων στοιχείων, το οποίο μπορεί να καθοριστεί και από τους 5 με τους δικούς τους εμπειρογνώμονες, από κοινού και ομόφωνα, διότι αν δεν είναι ομοφωνία, τότε σαφώς μπορεί κάποιος να αμφισβητήσει και πρέπει να δεσμευτούν και οι 5 εκ των προτέρων ότι όποιον κρίνει αυτόν το εργαλείο, και δεν είμαι ο ειδικός ο οποίος μπορεί να καθορίσει. Με αυτόν θα πάνε. Να πάνε με αυτό. Τώρα, ξέρετε, πρωτοτυπείται υπό την έννοια ότι θα περίμενε κάποιος, ως τέλεχος, ως αντιπρόεδρος της Συμμαχίας, να υποστηρίζεται στεναρά την υποψηφιότητα και αν θέλετε και τα συμφέροντα, να το πω εισαγωγικά, του κυρίου Λιλίκα, ο οποίος νιώθηκε πολύ συγκεκριμένα για τα όσα έχουν γίνει σε αυτή τη συνάντηση των 5 ηγετών. Νιώθει ότι πήγε, τα έχει πει ο ίδιος. Ότι υπήρχαν προηλημμένες αποφάσεις κτλ. Αμφισβητείτε εσείς την εκλεξιμότητα του κυρίου Λιλίκα ή απλώς το λέτε για να είναι δημοκρατική η διαδικασία? Ακούστε, αυτή τη στιγμή υπάρχουν δύο τοποθετήσεις, και από τον κύριο Νικόλα Παπαδόπουλο και από τον κύριο Γιώργο Λιλίκα, ότι είναι και οι δύο πιο εκλέξιμοι. Κανονικά δεν πρέπει να φοβηθούν αυτή τη μεθοδολογία την οποία προτείνω, καθότι θα εξασφαλίσει ότι πλέον και οι 5 μαζί θα προχωρήσουν με μία και μόνον δεσμευτική υποψηφιότητα, η οποία και οι 5 θα έχουν προαποφασίσει ότι είναι αντικειμενικά υπεύθυνοι. Κύριε Γεωργίου, τώρα έχουν πάρει μπροστά οι κομματικές μηχανές και επικυρώνεται η υποψηφιότητα Νικόλα Παπαδόπουλου. Αν μου επιτρέπετε, σε σχέση με αυτόν, διότι όντως την Πέμπτη το πρώτο κόμμα που θα τοποθετηθεί είναι το Δημοκρατικό Κόμμα στην Κεντρική Επιτροπή. Και η ΔΕΚ σήμερα. Και η ΔΕΚ σήμερα ως γραμματεία να φτάσουν, αν θέλουν, στο σημείο της πρόκρισης, όπως έγινε και με τη Συμμαχία. Και από εκεί και πέρα, για την εξαγγελία, ας καθορίσουμε πρώτα από κοινού οι 5. Αυτό κάτι το οποίο πρέπει να γίνει προηγουμένως. Κύριε Γεωργίου, το σχόλιο σας επί αυτού και κάτι άλλο θέλω να μου πείτε. Δεν έχετε ξεκινήσει λίγο ανάποδα? Υπό ποια έννοια? Ξεκινήσατε να βρείτε, η Γογό Αλεξανδρινού θα είναι υποψήφια και δεν σκεφτήκατε ότι παρακάτω, κάνοντας για παράδειγμα την κοινή διακήρυξη, ενδεχομένως να υπάρχουν σημεία της τα οποία η Γογό Αλεξανδρινού δεν θα μπορεί να τα στηρίξει, γιατί δεν τα ασπάζεται, γιατί δεν τα πιστεύει, γιατί έχει μια διαφορετική τοποθέτηση. Δεν έχετε πάει λίγο ανάποδα? Είναι άγχος, ας πούμε, διακρίνω. Δεν έχει διαφωνήσει κανείς με την κοινή πολιτική διακήρυξη. Δεν υπάρχει διαφωνία επί του κειμένου. Καμία. Αφού δεν υπάρχει κείμενο ακόμα τελειωμένο. Υπάρχει. Κείμενο υπάρχει. Μια σελίδα. Ναι. Υπάρχει. Αυτό είναι κοινή διακήρυξη. Μιλάω για πρόγραμμα, κύριε Γεωργίου. Δεν θα καθόμασταν να κάνουμε προεκλογικό πρόγραμμα. Τι βασικές αρχές. Να κάνουμε προεκλογικό πρόγραμμα, κυρία Αλεξανδρινού, και μετά να βρούμε τον υποψήφιο. Δηλαδή, ο υποψήφιος δεν πρέπει να έχει λόγο στο προεκλογικό του πρόγραμμα. Σίγουρα, αλλά να δούμε και τα βασικά σημεία. Τα βασικά θα μπορεί να στηρίξει βασικούς πυλώνες. Κοιτάξτε, στην Κύπρο είμαστε, γνωρίζουμε όλοι τα πράγματα όπως έχουν. Νομίζω θα μου λέγατε στην Κύπρο είμαστε και πάμε ανάποδα. Δικαιούμαστε. Η απόφαση που ελήφθη την 24η Απριλίου και κατά δική μου ταπεινή άποψη είναι μια ιστορική απόφαση. Γιατί πραγματικά μπαίνουν τα θεμέλια για να μπορέσει ο ενδιάμεσος χώρος να διεκδικήσει με αξιώσεις και με τελικό στόχο την προοδεία της Δημοκρατίας τον Φεβρουάριο. Ακολούθησε μια διαδικασία όλων των πιθανών συνδυασμών διμερών επαφών μεταξύ όλων των κομμάτων και μάλιστα με διαφάνεια. Ουδέποτε κρύφτηκε από κανένα κόμμα ότι έγιναν αυτές οι διμερείς επαφές. Είδαν όλοι όλους. Έτσι, κατά διάρκεια. Ναι, και έχει πάει και έχει πάει ο κύριος Λιλίκας στη συνάντηση του ενδιάμεσου χώρου για να κάνουν μια πρώτη συζήτηση 5 και το έχουν βγάλει μπροστά 3 μετρήσεις, στα καλά καθούμενα. Δεν είναι πρώτη συνάντηση. Αυτό θέλω να πω. Ομαδική. Η πενταμερής, ναι, όχι. Είναι πρώτη πενταμερής. Ναι, έτσι. Λέω. Δεν είναι όμως η πρώτη συνάντηση. Εγώ λέω για την πρώτη πενταμερή, κύριε. Και θυμάστε, ήταν και αίτημα του αγαπητού του Γιώργου του Λιλίκα αυτή. Ναι, αλλά όχι να πάτε με 3 μετρήσεις έτοιμες που να του λένε ότι δεν είναι αυτός ο υποψήφιος. Έγιναν, κυρία Αλεξανδρινού. Έγιναν. Θα αφήναμε το χρονικό διάστημα να περάσει και να μην ξέρουμε εμείς
ποιος είναι εκλέξιμος και ποιος όχι, έγιναν οι μετρήσεις. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Θέλουμε να πάμε να διεκδικήσουμε τις προεδρικές εκλογές, είπαμε αξιώσεις και με τελικό στόχο την Προεδρία. Ωραία. Όχι να πάμε για να πάμε. Έτσι. Για να απαλλαγείτε από τη διακυβέρνηση του Αναστασιάδη. Είναι ξεκάθαρη. Ναι, την νίκη θέλουμε. Δεν είναι κανείς που θέλει την ήττα. Ωραία. Δεν ξέρω, είναι και κάποιοι που θέλουν την ήττα. Εμείς δεν τη θέλουμε πάντως. Και την νίκη τη θέλουμε όχι για να πανηγυρίσουμε, αλλά για να αλλάξουμε τη διακυβέρνηση, την πολιτική στρατηγική. Γιατί να μην πάμε και πέντε μαζί? Βεβαίως να πάμε και πέντε μαζί. Αυτός είναι ο διακαές μας πόθος. Από την πρώτη στιγμή. Και από την πρώτη στιγμή όλες οι επαφές που έγιναν με αυτό το αντικείμενο και με αυτή τη στόχευση. Βεβαίως. Και ακόμη συνεχίζουμε να πιστεύουμε ότι αυτό μπορεί να γίνει. Μάλιστα, ευχαριστώ. Κρατήστε το. Κύριε Γεωργίου, ο κύριος Κυπριανού είπε σήμερα ότι εσείς όνομα υποψηφίου προς τον Ιούλιο θα δώσετε και είπε μάλιστα και ότι όποιος βιάζεται σκοντάφτει. Αναφερόμενος προφανώς στους υπόλοιπους που έχουν μπει στους ρυθμούς τους. Προς πάντα ενδιαφερόμενοι. Ναι, πάντως υπάρχουν πολλοί που αυτοπροτείνονται σε σχέση με το ΑΚΕΛ ή το αφήνουν δεξιά-αριστερά, ότι τάχα βολιδοσκοπήθηκαν, ερωτήθηκαν ή ότι έχουν εξασφαλίσει κάποιο είδους υποστήριξη. Επίσης, θέλω να σας πω ότι ο κύριος Λιλίκας εχθές εδώ είπε ότι το έκανα εγώ την υποθετική ερώτηση για τη δεύτερη Κυριακή και έχει μείνει εκτός το ΑΚΕΛ και είπε θα με στηρίξει το ΑΚΕΛ. Η ηγεσία ή η δεξαμενή των ψηφοφόρων? Η ηγεσία. Κάθετος. Το έχει πάρα πολύ σίγουρο. Θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο? Δεν ξέρω επί τούτου εάν κάποιοι αποφασίζουν για τον εαυτό τους χωρίς εκείνους που επηρεάζονται. Εμείς σαν κόμμα δεν ανοίξαμε καν επίσημα τη συζήτηση αυτού του ζητήματος. Είχαμε μπει και είχαμε τονίσει ότι όσο βρίσκεται σε εξέλιξη η διαδικασία συζήτησης για το Κυπριακό, θα πρέπει όλοι να δώσουμε περιθώριο και περισσότερο βάρος προς αυτή την κατεύθυνση με στόχο να επιλύσουμε το Κυπριακό και θα έρθουν πολλές εκλογές στη συνέχεια οι οποίες θα μπορούν να δώσουν τη δυνατότητα σε όλους όσους έχουν τη φιλοδοξία να σώσουν αυτόν τον τόπο, να το σώσουν. Κύριε Γεωργίου, πείτε μου κάτι. Πιστεύετε ότι και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει μπει σε προεκλογική τροχιά, σε ρυθμούς προεδρικών? Και αν το πιστεύετε αυτό, εκεί αποδίδεται την ενέργειά του να στείλει την πρόταση του Δημοκρατικού Συναγερμού στο ανώτατο? Ναι, θα απαντήσω και σε αυτό. Να κλείσω λίγο το θέμα το κομματικό. Τώρα που έχει διαφανεί ότι οδηγούμαστε μάλλον σε αδιέξοδο στις συζητήσεις, και επειδή και εμείς θα πρέπει ως μια σοβαρή πολιτική δύναμη να ασχοληθούμε με το θέμα και των προεδρικών εκλογών, έχουμε ξεκινήσει τώρα τη διαδικασία. Αύριο θα συζητήσουμε για πρώτη φορά στο πολιτικό γραφείο. Θα μπουν σκέψεις, απόψεις κλπ. Πιθανόν να χρειαστεί και συνέχεια στο πολιτικό γραφείο. Μετά, όταν ολοκληρώσουμε μια συζήτηση και είμαστε έτοιμοι να πάρουμε κάποια πράγματα, θα πάμε στην κεντρική. Από εκεί θα πάμε σε όλες τις κομματικές ομάδες, αλλά και σε ευρύτερες πολιτικές δυνάμεις και στο τέλος, σε συνέδριο, περί το τέλος Ιουνίου, αρχές Ιουλίου, θα καταλήξουμε στην πρόταση μας προς τον Κυπριακό. Πείτε μου τώρα για τον Πρόεδρο. Τώρα, για τον Πρόεδρο. Ναι. Θεωρώ ότι έχει ξεκινήσει από καιρόν ο Πρόεδρος την προεκλογική του εκστρατεία. Ήδη σιωπηρά άρχισε και το κόμμα του να λέει ότι εάν θα είναι ο Πρόεδρος θα είμαστε μαζί του. Λοιπόν, όμως γίνονται κάποια πράγματα τα οποία υποτιμούν πολύ γοντί το πώς σκεφτόμαστε όλοι σαν πολίτες. Λένε, ο Γενικός Εισαγγελέας δεν είναι σύμβουλος της Βουλής. Εγώ 20 χρόνια στη Βουλή, να σας απαριθμίσω εκατοντάδες περιπτώσεων όπου ο Γενικός Εισαγγελέας συμβούλευσε τη Βουλή. Ναι. Όπου είναι δύσκολο θέμα, οι Γενικοί Εισαγγελείς κάνουν πίσω, δεν είμαι σύμβουλος της Βουλής. Ωραία. Γιατί δεν στηρίξαμε τότε τη διαδικασία να κάνουμε το νομικό τμήμα της Βουλής για να έχει και ξεχωριστή στήριξη και νομική γνωμοδότηση. Έναν το Θεωρείτε ότι ένιψε τα σχήρα του δηλαδή ο Γενικός Εισαγγελέας? Λοιπόν. Στην προκειμένη. Θεωρώ ότι εφόσον ήταν τόσο δημόσιο ενδιαφέροντος όπως έγινε, παρά το ότι ήταν ένα θέμα
που δεν έπρεπε να τύχανε αυτής της αξίας και σημασίας, εν τούτης επήραν τη διάσταση που επήρε, άρα θα έπρεπε προληπτικά, ο Ιαννικός, θα έπρεπε αφού είπε στη Βουλή ότι δεν σε συμβουλεύω, να πάει στον πρόεδρο και να του πει εσένα σε συμβουλεύω και σου λέω με ρήμνα να μην ψηφιστεί, γιατί θα αναγκαστείς εκ των υστέρων να πάει μια αναφορά. Ήταν όμως στην ευχέρεια του Προέδρου να το κάνει αυτό, έτσι. Σίγουρα ήταν στην ευχέρεια. Και επειδή του προσέφερε πλήρη κάλυψη το κόμμα του και μετά ήρθε και το ΑΚΕΛ και έκανε την υπέρβασή του, θα μπορούσε, σκεφτόμενος ωφελημιστικά αν θέλετε, να μην στείλει τον νόμο στο ανώτατο. Έχει κάνει το ακριβώς αντίθετο. Έκαμε ακριβώς το αντίθετο. Και εδώ είναι το παράξενο της όλης διαδικασίας. Εφόσον θα έκαναν αυτή την κίνηση και υπήρχε αυτή η πιθανότητα, δεν έπρεπε να φωνάξει το κόμμα του πρώτα, να συνεννοηθεί μαζί του. Μάλιστα. Και μετά να αφήσει τους υπόλοιπους να αποφασίσουν επί του πρακτέου γύρω από το... Αντιθέτως, την πρόταση του κόμματος του την χρησιμοποίησε. Ή αν δεν την χρησιμοποίησε εκείνος, την χρησιμοποίησε η άλλη πλευρά, ο Ακιντζή, για να δικαιολογήσει την επιστροφή της. Και εμείς επιούσαμε την πάπια, ψηφίστηκε και τώρα ερχόμαστε και λέμε πάμε στο ανώτατο και για απειρήμη χθήτο. Αυτή είναι η πολιτική που θα ακολουθήσουμε. Αυτό θα δούμε και στην προεκλογική περίοδο. Κύριε Δημητρίου, μπορείτε να μας βοηθήσετε λίγο με το τι έχει ακριβώς συμβεί με την πρόταση του Δημοκρατικού? Μπορώ να πω κάτι, μια τοποθέτηση μόνο να μην την ξεχνούμε. Ότι ζητήθηκε από κόμματα, συγγνώμη Δημήτρη, ζητήθηκε από κόμματα στη Βουλή. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Για την αντισυνταγματικότητα. Και καταψήφισαν το ΔΣ και το ΑΚΕΛ. Περιμένω. Ο ΔΣ και το ΑΚΕΛ αυτό θέλω δεν το να μας βοηθήσει ο κύριος Δημητρίου λίγο. Βεβαίως, την πρόταση νόμου. Η πρόταση δεν νόμου. ήταν έτσι που έγινε. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομα. Ο Γενικός Εισαγγελέας έκρινε ότι δεν είχε αρμοδιότητα να τοποθετηθεί. Βεβαίως, να πούμε, ο πρόεδρος της Βουλής. Απλά για να βάλουμε το γεγονός. Είναι διαδικαστικό και ιστορικό γεγονός τώρα. Γεγονός, όχι ιστορικό γεγονός. Ο πρόεδρος της Βουλής εζήτησε την γνωμάτευση. Ο κύριος Σιζόπουλος, ο πρόεδρος της ΕΔΕΚ, ισχυριζόταν ότι είναι αντισυνταγματικό για άλλη πρόνοια από αυτήν που είπε ο Γενικός Εισαγγελέας στη γνωμάτευσή του προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ο Γενικός Εισαγγελέας είπε πως φαίνεται αντισυνταγματική η πρόταση που γράφει, η πρόταση εννοώ από μια τελεία μέχρι την επόμενη τελεία. Η πρόταση που γράφει ότι θα διαβουλεύεται με την Επιτροπή Παιδείας και Υπουργός Παιδείας. Λοιπόν. Ο κύριος Σιζόπουλος έλεγε ότι... Στο θέμα αυτό υπάρχουν επανειλημμένες αποφάσεις του ανωτάτου. Ένα λεπτό, για να μην μένουμε στα διαδικαστικά όμως. Κύριε Δημητρίου, ελάτε επί της ουσίας. Μα επί της ουσίας έλεγα. Στην αλυσίδα που έχω περιγράψει πριν. Με έριξε στην διαδικασία του διαδικαστικού. Ελάτε τώρα, φέρετε εσείς μια πρόταση για να τον ξελασπώσετε. Το ΑΚΕΛ έκανε την υπέρβασή του και τώρα ενώ είχε την ευχέρεια να μην το πράξει, το έχει στείλει στο ανώτατο. Αυτό που θέλω να πω προσωπικά, πριν ξεκινήσω να πω την ουσία, είναι πως πιστεύω πως είναι πολιτικό λάθος η αναφορά του νόμου από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δεύτερος. Είχε την ευχέρεια, δεν είναι υποχρεωμένος να τον αναφέρει, την εξάσκησε την ευχέρεια, είναι στις αρμοδιότητες του, στις δικαιοδοσίες του, κακώς, κατά τη δική μου προσωπική άποψη. Πού το αποδίδεται αυτό το πολιτικό λάθος, κύριε Δημητρίου, γιατί έχει ενδιαφέρον? Κοιτάξτε, όταν μια πρόταση που προέρχεται από το Δημοκρατικό Συναγερμό γίνεται για συγκεκριμένους λόγους, είτε για διόρθωση του θεσμικού, για το ποιος αποφασίζει τι ανακοινώσεις γίνονται στις τάξεις, η οποία πρόταση, και θέλω να το πω αυτό και να το τονίσω, είχε την στήριξη και του ΑΚΕΛ και για το. Και όχι που το ΑΚΕΛ το είπε ξεκάθαρα, διαφωνούσε επί της αρχής. Μάλιστα. Την στήριξε για να προχωρήσουν οι συνομιλίες. Και έτσι και έγινε. Και είχαμε κάθε λόγο να μην το κάνουμε. Βεβαίως. Διότι έχουμε προϊστορία υπουργών παιδείας που έχουν δώσει άλλη διάσταση στα θέματα παιδείας από εκείνον που έπρεπε να είναι. Κύριε Δημητρίου, υπάρχει πρόβλημα μεταξύ της Πινδάρου και του Προεδρικού? Θέλει επιτέλους ένας άνθρωπος να μου απαντήσει ξεκάθαρα. Πώς όχι? Έχει γίνει αυτό το πράγμα και όχι? Να σας πω κάτι. Όπως υπάρχει διάκριση της εκτελεστικής εξουσίας από την νομοθετική εξουσία, υπάρχει και διάκριση μεταξύ
του Προεδρικού και του Δημοκρατικού Συναγερμού. Και πάντοτε υπήρχε αυτή η διάκριση μεταξύ του κόμματος που κυβερνούσε με το Προεδρικό Μέγαρο. Δεν είχαμε τα ίδια θέματα με τον ΑΚΕΛ και τον κύριο Χριστόφια, με τον κύριο Παπαδόπουλο και τον Νίκο. Είναι το ζήτημα εδώ. Λοιπόν, είχατε πολιτικό κόστος στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Εντάξει, να σας πω. Σας έλεγαν ότι φέρατε τον νόμο Ακιντζή. Συγγνώμη. Και δεν ήταν περί ένα χρόνο, ήταν. Το Σύνταγμα, κυρία Αλεξανδρινού, είναι ιερό. Και χρειάζεται να το τηρούμε. Αλλά όχι à la carte. Συνεχώς να το επικαλούμαστε και συνεχώς να το τηρούμε. Άρα, προσωπική μου άποψη, σας την είπα, δεν έπρεπε ο Πρόεδρος να αναφέρει τον νόμο και έπρεπε να κλείσουμε αυτή την ιστορία με την υπογραφή του. Ευχαριστώ. Τι σας λέει αυτή η ανατροπή, κύριε Αγγελίδη? Καταρχήν φαίνεται σαφώς ότι και τα δύο κόμματα... Συγγνώμη, για ένα λεπτό. Είπατε πριν, ρωτώντας τον κύριο Γεωργίου, τον Αριστοφάνη τον Γεωργίου, αν βλέπετε προεκλογική σκοπιμότητα του Προέδρου. Βλέπει σκοπιμότητα, ναι, ότι έχει μπει σε προεκλογικούς Προσπαθώ και εγώ να κατανοήσω αν υπάρχει τέτοια σκοπιμότητα και δεν βρίσκω άκρη αν υπάρχει τέτοια σκοπιμότητα. Δεν βλέπω πώς μπορεί να υποβοηθήσει αυτή η αναφορά μια υποψηφιότητα του Προέδρου σε 10 μήνες. Με ρωτάτε για να σας απαντήσω. Απαντήσω εγώ. Όχι, κύριε Αγγελίδη, για να μην θεωρηθείτε ότι εγώ καπαίνω τη θέση του συνομιλητή, απαντήστε εσείς. Θέματα. Απαντήστε εσείς, κύριε Αγγελίδη. Δεν είναι έτσι που γίνεται. Παρακαλώ. Κύριε Αγγελίδη. Καταρχήν, εδώ φαίνεται σαφώς ότι και τα δύο κόμματα, ΔΥΣ και ΕΛΚ, γνώριζαν εκ των προτέρων ότι η συγκεκριμένη πρόταση ήταν αντισυνταγματική. Όχι. Δεν είπαμε τέτοιο. Πού είδες ότι γνώριζαν? Καταρχήν, το ΑΚΕΛ, για να πούμε ότι ήταν τίμιον ευθύς εξ αρχής και έλεγε ενώ παρότι διαφωνούμε λόγω αυτών των ειδικών συνθήκων. Και ενώ η διαδικασία είναι εσφαλμένη, εμείς επιλέγουμε να ψηφίσουμε αυτό το πράγμα. Σίμω, εμείς δεν υποστηρίζουμε αυτό. Και ακόμα εγώ δεν είμαι σίγουρος αν στο ανώτατο θα κριθεί αντισυνταγματική. Εγώ λέω ότι υποστηρίξατε μια πρόταση η οποία είναι σαφώς αντισυνταγματική. Όχι, δεν την υποστηρίξαμε, την προτείναμε. Τη ψηφίσατε την πρόταση την αντισυνταγματική. Δική μας η πρόταση. Φέρατε, υποστηρίξατε και ψηφίσατε. Από εκεί και πέρα θα κριθεί ένα αντισυνταγματικό. Ο λόγος για τον οποίο ο Πρόεδρος επιλέγει να κάνει την αναφορά, και θεωρώ και συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, ότι όντως το Σύνταγμα είναι ιερό και θα έπρεπε να το προσέχουμε ως κόρη οφθαλμού, καθότι από εκεί πηγάζουν και όλα τα δικαιώματα αλλά και όλες οι υποχρεώσεις των πολιτών. Από εκεί και πέρα ο Πρόεδρος θα μπορούσε να επιλέξει αντί την αναφορά να στείλει εκ νέου κάτω στη Βουλή. Για άλλες επιλογές. Ακριβώς. Και είναι κάτι το οποίο δεν έπραξε. Ο λόγος γιατί δεν το έπραξε είναι διότι θέλει να ξεκαθαρίσει και να απομακρύνει το κόστος των πολιτικών, το οποίο αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει με βάση αυτή την απόφαση την οποία έλαβε ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Θέλει να πει ότι, κύριε, εγώ, εκείνο το οποίο έκαμε το κόμμα μου, διαφωνώ. Δεν θέλω να πληρώσω πολιτικό κόστος σε σχέση με τις επερχόμενες προεδρικές εκλογές και γι' αυτόν τον λόγο, θυσιάζοντας μάλιστα τον αρχικό πολιτικό σκοπό που κάναμε αυτή τη διαδικασία, που ήταν η επαναφορά του κ. Ακιντζή στις συζητήσεις, επιλέγω, βλέποντας μάλιστα ότι οδηγούμαστε σε μια κατάσταση αδιεξόδου σε σχέση με τις συναντήσεις και τις συνομιλίες, καθότι η Τουρκία και υπαναχωρεί αλλά και αυξάνει την προκλητικότητα της, επιλέγω, φορώντας εντός εισαγωγικών τη φουστανέλα αυτή τη στιγμή, να πω ότι, κύριε, ελάτε πίσω. Εγώ διαφωνούσα με αυτή την πρόταση. Εγώ αυτή τη στιγμή, ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ασκώ αυτή τη διαδικασία με αυτόν τον τρόπο που επιλέγω, υποσκάπτοντας και αδειάζοντας το κόμμα το οποίο σαφώς εκείνη τη φάση ήταν με τη δική του σύμφωνη γνώμη που προχωρούσε. Και το ΑΚΕΛ, έτσι. Και το ΑΚΕΛ, αλλά το ΑΚΕΛ είναι φυσιολογικό. Είναι σε αντίπαλα στρατόπεδα εντός εισαγωγικών σε σχέση με την ιδεολογία. Σε σχέση με το Κυπριακό έχετε απόλυτο δίκιο. Και ακριβώς κρίνεται ο Πρόεδρος. Όταν μιλούμε για τον εθνικό μας στόχο. Όχι ευρύτερα. Δεν υπάρχουν στρατόπεδα. Να σας πω κάτι. Συμφωνούμε απόλυτα ότι ούτε εσάς σας θεωρούμε σε άλλο στρατόπεδο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ο εθνικός στόχος θα έπρεπε να ήταν η απελευθέρωση των κατεχαμένων εδαφών και επιστροφή. Και όσον αφορά το παρακαλώ, να ολοκληρώνει. Κύριε Δημητρίου, συμφωνώ ότι όλοι συμφωνούμε σε σχέση με τον εθνικό στόχο. Πλην όμως υπάρχει διαφορετική εκτίμηση και η μεθοδολογία ή τα εργαλεία με τα οποία κάποιος μπορεί να φτάσει στο στόχο των επιδιωκόμενων. Ο οποίος, επαναλαμβάνω, θεωρώ ότι όλοι έχουμε τον ίδιο στόχο.
Ευχαριστώ, κύριε Γελίδη. Δεν υπάρχει αμφισβήτηση. Αν μου επιτρέπετε ακόμα μια φορά να επανέλθω στο προηγούμενο θέμα της προεδρολογίας εντός ή εκτός εισαγωγικών. Θα έχετε την ευκαιρία απλώς να κάνει ο κ. Γεωργίου ένα σχόλιο για την ανατροπή με το ερωτικό δημοψήφισμα, τον οποίο βλέπω ότι χαμογελάει. Θα μου πει γιατί. Ναι, χαμογελάω γιατί διαβάζω εδώ ένα tweet του κυρίου Τορναρίτη. Όποιος προσπαθήσει να παίξει με τον Κυπριακό ή να φορέσει φουστανέλα, θα χάσει και μαζί, θα χάσει και η Κύπρος, κύριε Αλεξανδρινού. Κοιτάξτε να δείτε. Καταλαβαίνω την απίστευτα δύσκολη θέση που βρίσκεται ο Δημοκρατικός Συναγερμός, κατά κύριο λόγο βεβαίως, και το ΑΚΕΛ, εντάξει, όχι σε δύσκολη θέση, το ΑΚΕΛ εξοργισμένο πρέπει να είναι, με αυτή την ενέργεια του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Βέβαια υπάρχουν και τα συνταγματικά και τα νομικά και τα θεσμικά κτλ. Ας μην ξέρουμε και την πολιτική πλευρά του ζητήματος. Ναι. Αυτή η πρόταση νόμου προήλθε ως δήθεν διόρθωση του λάθους μιας απλής τροπολογίας προς ικανοποίηση και τέρψη του κυρίου Ακιντζή, εξού και ο νόμος Ακιντζή, και δεν θα σταματώ να το λέω αυτό το πράγμα, ήρθε προς ικανοποίηση των τουρκικών αξιώσεων και επιδιώξεων για να έλθει ο κύριος Ακιντζής στις συνομιλίες, και να θέσει τις 4 βασικές ευρωπαϊκές ελευθερίες και το θέμα των βέτο, δηλαδή της λεγόμενης αριθμητικής ισότητας και της αποτελεσματικής αντιπροσώπευσης των Τουρκοκυπρίων στους θεσμούς του κράτους. Λοιπόν, αυτό είναι. Η ουσία είναι αυτή. Φουστανέλες, ας βάλουν φουστανέλες. Ξέρετε κάτι, η πολιτική δεν είναι στιγμιαία πράξη. Η πολιτική έχει μια συνέχεια προς τα πίσω και ελπίζουμε να έχει και μια συνέχεια προς τα εμπρός. Και όλη αυτή η νοοτροπία, η φιλοσοφία, η στρατηγική, η πολιτική των υποχωρήσεων, της προσπάθειας του κατέπνασμου της Τουρκίας, η οποία πέτυχε, όλη αυτή η πολιτική είναι εκεί και την βλέπουμε. Και δυστυχώς, κύριε Αλεξανδρινού, δυστυχώς δεν βλέπουμε μόνο την πολιτική. Ξέρετε, θα ήταν ίσως και για γέλια κατάσταση αν δεν ήταν επικίνδυνη. Βλέπουμε και τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής που μας έχουν απομακρύνει από την λύση του Κυπριακού. Ευχαριστώ. Κύριε Γεωργίου, θέλω λίγο τώρα να έρθουμε σε αυτό. Διοχετεύεται πληροφόρηση από το Προεδρικό ότι δεν είμαστε ενώπιον αδιεξόδου. Το ακούσαμε πριν να μας το λέει ο πολιτικός μας συντάκτης, ο Χρήστος ο Χαραλάμπους. Έχουν βγει όλοι από το Εθνικό τη Δευτέρα με πλήρη απογοήτευση. Είναι διάχυτο δηλαδή. Δεν μπορεί να. Και ο ίδιος ο Πρόεδρος τους το έχει μεταδώσει. Και τώρα έχουμε και την πληροφόρηση ότι δεν είμαστε ενώπιον αδιεξόδου. Και τον Παρπαρός να πούμε ότι ξεκίνησε ήδη καθοδόν προς το κατεχόμενο λιμάνι Αμοχώστου μόλις τώρα. Ναι, ελάτε κύριε. Σε ό,τι αφορά το θέμα που συζητούσαμε, ήταν μια πολιτική πράξη του Προέδρου που ανέτρεψε και το κόμμα του και την πολιτική που ο ίδιος ο Πρόεδρος ακολούθησε 2 μήνες πριν. Συγκεκριμένα, είναι προσβλητικό να αναφερόμαστε σε νόμο Ακιντζή. Λοιπόν, και προς εκείνους που το λένε και προς εκείνους που το ακούν. Λοιπόν, τρίτο, στο ζήτημα της ανακοίνωσης. Μακάρι να είμαστε σε καλό δρόμο. Όμως, αυτά που λέχθηκαν στο Εθνικό Συμβούλιο ήταν διαφορετικά από αυτήν την ανακοίνωση. Αυτά που όλοι γνωρίζουμε μέσα από την όποια ενημέρωση έχουμε από διάφορες κατευθύνσεις δείχνουν ότι δυστυχώς η τελευταία συνάντηση του Προέδρου με τον κύριο Ακιντζή δεν ήταν εκείνη που αναμέναμε να ήταν και δεν επέτυχε ο Πρόεδρος μας να αναγκάσει τον Ακιντζή να έρθει κοντά και να συζητήσει επί των βασικών θεμάτων που παρέμειναν σε εκκρεμότητα και υπάρχει μεγάλη απόσταση για να μπορέσουμε να καταλήξουμε ή να σμικρύνουμε αυτή την απόσταση και να γίνει μια τελική προσπάθεια, ίσως προσεγγίσουμε ο ένας τον άλλον και να φτάσουμε σε μια συμφωνημένη λύση προς το συμφέρον του κυπριακού λαού. Συνεπώς, είναι καλές οι δηλώσεις, αλλά πρέπει να έχουν και βάση επί της πραγματικότητας. Μπράβο. Να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Ποια είναι η πραγματικότητα, κύριε Δημητρίου? Είμαστε ενώπιον αδιεξόδου, είναι δύσκολα τα πράγματα? Είναι ότι κανείς δεν μπορεί να πει ότι σήμερα είμαστε σε μια θετική τροχιά. Όποιος το πει αυτό είναι εκτός πραγματικότητας. Έχουν απομείνει 3 συναντήσεις μέχρι τις 20 του Μάη, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί είναι η τελευταία συνάντηση του Προέδρου με τον κύριο Ακιντζή και εκεί θα διαφανεί το τι θα γίνει πιο κάτω. Αλλά οι αποστάσεις μεγαλώνουν, ακριβώς, οι αποστάσεις μεγαλώνουν. Όταν πήγαν προχθές και συζήτησαν τα θέματα εκτελεστικής εξουσίας και ενώ ήταν συμφωνημένα τα ζητήματα συμφωνημένα μεταξύ τους εννοεί. Ναι, κατανοητό. Στην εκτελεστική, στην νομοθετική και στην δικαστική εξουσία και έθεσε ως πισωγύρισμα ο κ. Ακιντζή ζήτημα
για τους οργανισμούς και άλλα ζητήματα ημικρατικούς και τέτοια, αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι εξέλιξη που βοηθά, όπως ούτε και το ζήτημα των 4 ελευθεριών που ετέθη από τον Γενάρη και συνεχίζει να διονύζεται. Ευχαριστώ. Πολύ σύντομα, κυρία Αγγελίδη, να σας ρωτήσω κάτι και θα πείτε και αυτό που θέλετε. Παρακαλώ. Εάν δεν προχωρήσει αυτή η πρόταση πολύ ωραία που έχετε κάνει για να υπάρξει ένας υποψήφιος και υπάρξουν 2 παράλληλες πορείες, Νικόλα και την Παπαδόπουλου και κυρίου Γιώργου Λιλίκα, υπάρχει το ενδεχόμενο να σας δούμε εσάς, δεν θα ρωτήσω για άλλα στελέχη που διαφωνούν στη συμμαχία, να σας δούμε εσάς να στηρίζετε μία άλλη υποψηφιότητα από εκείνη του κυρίου Λιλίκα? Γιατί ο κύριος Λιλίκας εχθές ήταν ξεκάθαρος. Όποιος παραβιάσει τις αποφάσεις του κόμματος θα βρεθεί εκτός. Εγώ δεν θα συζητήσω αυτό το σενάριο. Εγώ θα επιμείνω ότι είναι μονόδρομος και για τους 5, αν πράγματι ενδιαφέρονται για την πατρίδα τους, να βρουν τους τρόπους με τους οποίους θα συνεργαστούν. Πρέπει να αντιληφθούν ότι ο κόσμος αναμένει από αυτούς και τους 5. Και όλοι έχουν ευθύνη να αποτύχει αυτή η προσπάθεια για να μπορέσει να βρει μια νέα ελπίδα για να υπάρξει ανατροπή. Ευχαριστώ. Διότι διαφορετικά δεν είναι συνεπής σε εκείνα τα οποία θεωρητικά αναφέρω. Σας ευχαριστώ. Θέλετε να προσθέσετε κάτι για να μην σας αδικήσω? Ναι, παρακαλώ. Ελάτε. Σύντομα. Είχαμε τη δήλωση, θα έχουμε και τελειακό. Πολύ σύντομα. Ναι, πολύ σύντομα. Αλλά ξέρετε, είναι κάπως περίεργο να ακούω τον κύριο Δημητρίου του Δημοκρατικού Συνεμού, τον κύριο Γεωργίου του ΑΚΕΛ, να λένε τώρα είμαστε μακριά και υπαναχωρεί η τουρκική πλευρά και δεν έχουμε προοπτική και δεν έχουμε ελπίδα. Να μην κάνουν την αυτοκριτική ότι εκτός από την τουρκική διαλαξία που είναι δεδομένη για όλους και την ξέρουμε και αυτή έπρεπε να αντιμετωπίσουμε, δεν καταφέραμε να αντιμετωπίσουμε την τουρκική διαλαξία. Γιατί κύριε Αλεξανδρινού, σας παρακαλώ, θα πρέπει να κατανοήσουμε ένα πράγμα. Ότι σε μια διαπραγμάτευση υπάρχουν 2. Ο ένας είναι ο εχθρός, είναι δεδομένος. Έχει σταθερή στόχευση, έτσι. Εμείς τι κάναμε για να αποτρέψουμε αυτή τη στόχευση του? Τι κάναμε για να τον φέρουμε, να τον εξαναγκάσουμε να μιλήσει ουσιαστικά? Όχι, κύριε Αλεξανδρινού, δεν συνομιλούσαμε. Υποχωρούσαμε. Μέχρι και προχθές με αυτή την τροπολογία και αυτό που τώρα το ψήφισαν και οι 2 και τσακώνονται. Έτσι, υποχωρούσαμε. Αυτή η στρατηγική. Άλλοι προκάλεσαν την ψήφιση. Αυτή η στρατηγική. Τότε δεχτήκετε τις προτάσεις του ΕΛΑΜ. Μια τροπολογία, κύριε Γεωργίου, ας μην πάμε πίσω τώρα. Δεν έχω πρόβλημα να πάμε πίσω στην τροπολογία. Κανένα πρόβλημα. Αλλά να έρχονται τώρα και να παραπονιούνται και να ορίονται γιατί δεν πάνε καλά οι συνομιλίες, η ευθύνη είναι δικιά τους. Αυτούς που διαπραγματεύονται. Ξεκάθαρα το πράγμα. Δεν έχουν καταφέρει να εξαναγκάσουν την Τουρκία να κάτσει να μιλήσει ουσιαστικά και να βγει κάποιο αποτέλεσμα. Έχουν ευθύνη αυτοί που διαπραγματεύονται και αυτοί που στήριζαν αυτούς που Ευχαριστώ. Αυτό έχει αρχίσει ο διαμοιρασμός στην υπευθυνότητα του ΑΚΕΛ. Μπαίνουμε σε προεκλογική περίοδο. Ήδη έχουν ξεκινήσει. Άρα θα πρέπει να βρουν τρόπο να πλήξουν άλλες πολιτικές. Δεν είναι η πρώτη φορά που τα ακούτε αυτό. Προχωρητικότητα, νόμος ακίνητη. Ζητούν από εμάς να κάνουμε κριτική και αυτοκριτική. Και απαντώ πολύ απλά. Εμείς το έχουμε και στο καταστατικό μας αυτό το πράγμα. Είναι βασική αρχή των δικών μας αρχών. Συνεπώς, εμείς την κάνουμε όταν και εφόσον πρέπει να κάνουμε τέτοια αυτοκριτική. Εμείς τι κάναμε όλα αυτά τα χρόνια? Στηρίξαμε την προσπάθεια για λύση. Κάναμε, αν θέλετε, και υπερβάσεις σε κάποια ζητήματα για να δώσουμε περιθώριο στην ελπίδα. Αυτοί που υπέσκαπταν την όλη διαδικασία εν τη γενέση της ζητούν από εμάς να κάνουμε κριτική, οι ίδιοι να κάνουν κριτική. Να νιώθετε ότι δικαιώνονται, κύριε Γεωργίου, την κάνουν την αυτοκριτική και νιώθουν ότι δικαιώνονται. Κυβερνήσατε 5 χρόνια, κύριε Γεωργίου, και δεν καταφέρατε τίποτα. Παρακαλώ. Εγώ 4 χρόνια και δεν καταφέρατε τίποτα και θα κάνουμε εμείς αυτοκριτική. Καταφέραμε να κάνουμε έναν κάρο συγκλήσεις. Πάνω στις οποίες οι οποίες για εσάς είναι συγκλήσεις, για μας είναι υποχωρήσεις. Αν ακόμα και να ανοιχτώ πως είναι συγκλήσεις, δεν έχετε πετύχει να παραμείνουμε ως συγκλήσεις. Και επί κυρίου Τάσου Παπαδόπουλου δεν ήρθε λύση. Επί Σπύρου δεν ήρθε λύση. Και κυβερνήσετε και με τη στήριξη μας αρκετές φορές. Δεν είναι εμείς που κατηγορούμε τους άλλους. Όταν κατηγορήσει, να πρέπει να δέχεσαι και τις απαντήσεις. Ευχαριστώ, κύριε Γεωργίου. Κύριε Δημητρίου. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή είναι αυτό που φοβάμαι ότι θα ζήσουμε τους επόμενους μήνες. Να μοιράζουμε τις ευθύνες σε μια διαδικασία που πρέπει να είναι ξεκάθαρη.
η λύση του Κυπριακού θα επέλθει μέσα από διαπραγματεύσεις. Σε αυτές τις διαπραγματεύσεις θα τεθούν κάτω τα ζητήματα. Ετέθησαν τα ζητήματα, υπάρχουν συγκλήσεις, υπάρχουν ζητήματα που έχουν αλλάξει από τότε που ο κύριος Γεωργίου θυμάται τις διαπραγματεύσεις του ΔΙΚΟ πριν την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί υπάρχει το ευρωπαϊκό κεκτημένο και σε όλα αυτά, κύριε Γεωργίου, που έχετε δεχτεί αποκλήσεις. Κύριε Γεωργίου, έχετε δεχτεί αποκλήσεις, κύριε Αλεξάνδρου. Δεν λέμε τα πράγματα με το όνομα. Μας λένε εμάς τώρα, μας υποδεικνύουν εμάς για το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Όταν δεν έχουν καταφέρει να πετύχουν απόρριψη της τουρκικής σχιζοφρένειας για τις βασικές ελευθερίες. Δεν έχετε καταφέρει, κύριε Δημητρίου. Δεν το έχετε πετύχει αυτό το πράγμα. Και να σας πω και κάτι. Ενώ είναι μεγάλα κέρδη. Τι έχει λεχθεί στο Εθνικό Συμβούλιο για το θέμα των βασικών ευρωπαϊκών ελευθεριών. Είναι πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Πολύ επικίνδυνα. Λοιπόν, ολοκληρώστε, κύριε Δημητρίου. Χρειάζεται να είμαστε ψύχρεμοι και να αναλύουμε και τα γεγονότα και τα δεδομένα πέραν από τη γραμμή που ενώνει την Κύπρο είτε με τα κατεχόμενα είτε μόνο με την Τουρκία. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες και θα δούμε πολλά τους επόμενους μήνες. Και σε θέματα και στα ενεργειακά και στα ευρωτουρκικά. Εις βάρος μας. Σε μια εξίσωση, κυρία Αλεξανδρινού, με πολλούς παράγοντες που θα μπουν και το Συριακό και το προσφυγικό. Μάλιστα. Είναι δεν μπορείς να ξέρεις. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την εδώ παρουσία.